Τα Δημήτρη κριτικοί, παράδοσης τεχνίτες, παλεύουν για τα έθιμα, απου βαστούν οι Κρήτες. Γεια σας φίλες και φίλοι στην Αθήνα αλλά και στην Κρήτη. Σας καλωσορίζουμε και στο σημερινό κριτικό μας περίπατο που γίνεται εδώ στις κριτικές γειτονιές και απικίες της Αθήνας. Σας καλωσορίζουμε μέσα από τις φιλόξενες συχνότητες τόσο του Attica TV εδώ στο Λεκανοπέδιο, που το ευχαριστούμε πολύ γιατί φιλοξενεί αυτούς μας τους περιπάτους εδώ στην Αθήνα, αλλά και την κριτική τηλεόραση Κίδων που αναμεταδίδει αυτές τις εκπομπές, και όπως έχουμε πει πολλές φορές γίνεται μια γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ των γηγενών και αποδήμων. Να είστε καλά φίλοι μας, θα περάσετε μια όμορφη ώρα σήμερα παρέα με τους κριτικούς του Αγίου Δημητρίου. Στάση λοιπόν της εκπομπής μας σήμερα στον Άγιο Δημήτριο να γνωρίσουμε ένα όμορφο, ένα πλούσιο, ένα δραστήριο κριτικό στοιχείο, όπου απόψε εδώ σε ένα όμορφο κριτικό μαγαζί, το Κριτικό Κονάκι, έχουν μαζευτεί και ανταλλάσσουν απόψεις, σκέψεις, σφίγγουν τις σχέσεις τους ακόμα περισσότερο, διασκεδάζουν, βραβεύουν τα παιδιά τους. Όλα αυτά θα τα δείτε στη συνέχεια. Θα δώσουμε το λόγο αμέσως στον πρόεδρο του Συλλόγου. Ένα δυνατό μπροστάρι που έχει αναλάβει τώρα τελευταία. Βέβαια δεν είναι καινούριο στα πολιτιστικά, έχει ξεκινήσει πιο παλιά. Αλλά το Σύλλογο τον ανέλαβε τελευταία. Είναι ο Στέλιος ο Μαμαλάκης, μαθηματικός από το Ρέθυμνο. Γεια σου φίλε Στέλιο, και καλός μου φίλος, μην το ξεχνάμε. Γεια σου Φωφό μου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Καλά να περάσετε. Νομίζω ότι σήμερα κι εμείς κάνουμε ένα χορό, να βραβεύσουμε καταρχήν τους επιτυχόντες μας. Τιμητικού χαρακτήρα ο χορός σας. Ναι, κατά κύριο λόγο.
να ανακηρύξουμε επίτιμο πρόεδρο τον Βαγγέλη του Σαββάκη, έναν άνθρωπο που υπηρέτησε. Πολύ ωραίο και μπράβο σας, γιατί ο Βαγγέλης του Σαββάκης, ο παλιός ο πρόεδρος, Στέλιο μου, το ξέρουμε όλοι οι κριτικοί της Αθήνας, είναι ένας άνθρωπος που έχει δώσει πάρα πολλά στο πολιτιστικό κίνημα. Νομίζω χωρίς τον Βαγγέλη του Σαββάκη δεν θα υπήρχε ο σύλλογος. Ήταν κατελάχιστο υποχρέωσή μας να το κάνουμε αυτό. Και όλα μαζί με όλα αυτά, βέβαια, να γλεντήσουμε κιόλας. Έτσι. Το σημαντικότερο. Οι καιροί το χρειάζονται. Ακριβώς. Να θυμηθούμε τις ρίζες μας, Στέλιο μου. Έτσι. Εντάξει, το πολιτιστικό κίνημα χρειάζεται και άλλου βέβαια τύπου εκδηλώσεις, αλλά χρειάζεται και αυτό το πράγμα. Έτσι, γιατί δεν πρέπει να μένουμε μόνο στο χορό. Είναι λάθος ένας πολιτιστικός σύλλογος και μάλιστα ένας σύλλογος. Μια και είπες χορό, για να μην μονοπολίσουμε την κουβέντα, πάμε κατευθείαν να δούμε τα παιδιά σας, να καμαρώσουν οι φίλοι τηλεθεατές μας τα παιδιά μας, γιατί αγαπούν πάρα πολύ τον κριτικό χορό και οι Κρήτες και οι μη Κρήτες, ειδικά οι φίλοι της Κρήτης τρελαίνουν. Και εμείς στηριζόμαστε, ειδικά ο Άγιος Δημήτριος στηρίζεται φοβερά στο κομμάτι της νέας γενιάς. Το βλέπεις απάνω το πατάρι σε λίγο. Θα φαίνεται και πιο καθαρά, φαντάζομαι, στα πλάνα σας. Είναι γεμάτο από ανθρώπους νέους. Και αυτή είναι η πηγή και στην ουσία είναι η δύναμη που θα μας δώσει αύριο τη συνέχεια. Πάμε όμως να δούμε χορό, πάμε να δούμε τις ομάδες του Συλλόγου Κρητών Αγίου Δημητρίου, φίλοι μας, να χορεύουν για σας. Και αμέσως στην κουβέντα μας εδώ με τον πρόεδρο του Συλλόγου Κρητών Αγίου Δημητρίου, τον Στέλιο Μαμαλάκη. Πολύ όμορφα τα παιδιά σας, τα χαιρόμαστε, τα καμαρώνουμε και τα βλέπουμε την άνοιξη να ακολουθεί τα ζάλα της κριτικής παράδοσης. Εμείς νιώθουμε περισσότερο άνοιξη. Έτσι. Εντάξει, δεν νομίζω ότι κανένας μπορεί να αμφισβητήσει ότι η δύναμη είναι η νέα γενιά. Σε αυτούς θα στηριχτούμε. Εμείς κάποια στιγμή θα προσφέρουμε ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε, θα αποχωρήσουμε. Πρέπει να περάσει η παράδοση και τα ενία όλου αυτού του εγχειρήματος στη νέα γενιά. Έτσι δεν είναι? Έτσι όπως το λες είναι, Στέλιο μου, και εσύ είσαι κοντά στη νέα γενιά σαν καθηγητής, σαν μαθηματικός. Ζεις τα παιδιά αυτά, ζεις τα προβλήματά τους, ζεις τα βάσανά τους, ζεις την νεολαία του σήμερα που υποφέρει πάρα πολύ και το ξέρεις, και θεωρείς όμως ότι το πολιτιστικό κίνημα είναι μια κυψέλη πολιτισμού, είναι μια κυψέλη που σε αυτά τα παιδιά έχει να προσφέρει πάρα πολλά. Κοίταξε Φωφό, το πολιτιστικό κίνημα αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είναι το μοναδικό βήμα έκφρασης και συλλογικότητας που ο κόσμος μπορεί να στηριχθεί απάνω του.
διότι θεωρώ ότι έχει απαξιώσει παλαιοκομματικού τύπου φορείς. Οπότε, μιας και ο πολιτισμός και η προσφορά σε αυτό είναι θελοντική, άρα εκεί πρέπει να στηριχτούμε. Και ο κόσμος το δείχνει. Το δείχνει και σήμερα με τη συμμετοχή του, το δείχνει στο σύλλογο, το δείχνει κάθε μέρα. Έτσι, άρα προφανώς και είναι έτσι τα πράγματα. Εμείς απλά είναι υποχρέωσή μας να το κρατήσουμε ψηλά, να δώσουμε σε αυτά τα παιδιά πέρα από το χορό και άλλα πράγματα, να δώσουμε τη σημασία της παράδοσης, γιατί αυτό είναι που θα πρέπει να μεταδώσουν και να μεταλαμπαδεύσουν στην επόμενη γενιά. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την τιμή που μας κάνουν σήμερα με την παρουσία τους τη Δήμαρχο του Αγίου Δημητρίου, κυρία Μπρούτσου Μαρία. Πολλές θερμές ευχές στον πάντα δυναμικό σύλλογο Κρητών. Συγχαρητήρια στα παιδιά σας που προοδεύουν. Συγχαρητήρια εκ των προτέρων στα παιδιά που θα μπορέσουν για να τα απολαύσουν. Αλλά νομίζω, Πρόεδρε, ένα λάθος κάνατε. Διπλάσια αίθουσα χρειάζεστε. Να είστε καλά, να περάσουμε όμορφα και να έχουμε μια καλή χρονιά. Καλή θητεία. Και βέβαια φίλοι μας, να σας πούμε ότι σε αυτές τις προσπάθειες που καταβάλουν εδώ οι Κρήτες του Λεκανοπεδίου να αναδείξουν την ιστορία τους και τον πολιτισμό τους, πάντα βρίσκεται δίπλα τους η τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι σημαντικό για μας αυτό, να νιώθουμε τους άρχοντες των πόλεων που υπάγονται τα κριτικά σωματεία να βρίσκονται στο πλευρό τους. Δεν θα μπορούσε λοιπόν απόψε από τη μάζοξη τη μεγάλη των Κρητών του Αγίου Δημητρίου να λείψει η Δήμαρχος, η κυρία Μαρία Ανδρούτσου, που με χαρά τη φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή μας. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρίσκουμε, χαιρόμαστε πολύ. Πώς νιώθετε ανάμεσα στους κριτικούς? Βλέπουμε ότι τους έτσι πάτε, να το πούμε λαϊκά, πάρα πολύ, γιατί δεν λείπετε από καμία τους εκδήλωση. Τους αγαπάμε τους κριτικούς, χαιρόμαστε να είμαστε κοντά τους. Άλλωστε ο Δήμος μας έχει και μια μακρά παράδοση και στον χώρο της αυτοδιοίκησης. Για πολλά χρόνια διοικήθηκε από κριτικούς και έτσι θεωρούμε ότι η παρακαταθήκη είναι πολύ σπουδαία και είναι πάντα και τιμή και χαρά για μένα να βρίσκομαι κοντά τους. Αγαπημένοι φίλοι, συνεργάτες, στελεχώνουν το Σύλλογο Κρητών
και τον δυναμώνουν. Έτσι λοιπόν και εμείς στηρίζουμε, είναι χρέος μας. Το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε να στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες. Να συνεχίζουμε να τα χαιρόμαστε, τι λες? Βέβαια, αλίμονο. Βέβαια. Στέλιο μου, η πιο δύσκολη μαθηματική εξίσωση για σένα σχετικά με τα παιδιά, ποια θα ήταν, πιστεύεις? Στη σημερινή κατάσταση που βιώνουμε, νομίζω η δυσκολότερη μαθηματική εξίσωση είναι η εργασία.
Τα παιδιά αυτά πλέον βιώνουν το ίδιο το πρόβλημα μέσα στο σπίτι τους. Τους βγαίνει στο ψυχικό τους υπόβαθρο και στο σχολείο, αλλά και όπου αλλού συμμετέχουν. Γιατί βιώνουν το πρόβλημα μέσα στο ίδιο στο σπίτι. Την ανεργία, τη δυσκολία, τη μιζέρια στην κοινωνία, την αμφισβήτηση προς τα δημόσια πρόσωπα. Άρα αυτό είναι νομίζω το μεγαλύτερο πρόβλημα σήμερα. Το πώς θα πεις αυτά τα παιδιά ότι υπάρχει μέλλον. Στέλιο μου, είσαι μαθηματικός, θα το λέμε και το ξαναλέμε για να καταλαβαίνει ο κόσμος, να μας καταλαβαίνει καλύτερα. Αυτά τα παιδιά, εσύ έχεις φροντιστήρια, έτσι. Αυτά τα παιδιά, αυτά τα προβλήματα του σπιτιού τους, πώς τα βλέπεις, τα κουβαλάνε, μπορούν να σε παρακολουθήσουν, μπορούν να παρακολουθήσουν τους καθηγητές, να τους παραδίδουν μαθήματα, ή τα βλέπεις τα παιδιά να είναι χαμένα στον κόσμο το δικό τους και στα προβλήματα του σπιτιού τους? Μα είναι αδύνατον κάποιος που βιώνει μία εντός εισαγωγικών ασθένεια στο σπίτι του δεν μπορεί να μην επηρεάσει ψυχολογικά. Προφανώς και το κουβαλάει. Το κουβαλάει στην καθημερινότητά του. Μπορείς να λειτουργήσεις εσύ, φοβόμαι, όταν είσαι άρρωστη? Δεν μπορείς να λειτουργήσεις, δεν μπορεί να εργαστείς. Γιατί να μπορεί να το κάνει ένα παιδί? Και δεν μιλάω τώρα για την αρρώστια τη σωματική, μιλάω για την αρρώστια την πνευματική. Και αυτό βέβαια σίγουρα δυσχεραίνει και το έργο το δικό σου και των συναδέλφων σου φυσικά. Και όσων συναναστρέφονται αυτά τα παιδιά, και του δασκάλου μας εδώ που κάνει χορό, και στην ίδια τους την καθημερινότητα, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έτσι, και δεν μπορείς να το ξεπεράσεις εύκολα, γιατί είναι απλά καθημερινότητα. Δεν είναι κάτι το οποίο θα έρθει και θα περάσει. Αυτό λοιπόν που πρέπει να τους δώσεις είναι η ελπίδα. Είναι η ελπίδα ότι αύριο θα ξημερώσει κάτι καλύτερο. Γιατί χωρίς ελπίδα δεν υπάρχει ζωή. Και θεωρείς λοιπόν ότι αυτά τα παιδιά εκτονώνονται με αυτό το χορό και θεωρείς ότι κάνετε ένα έργο, ένα λειτουργήμα θα έλεγε κανένας, μαζεύοντας αυτά τα παιδιά και να τους διδάσκετε μουσικά, κριτικά όργανα, κριτικό χορό, την ιστορία της Κρήτης και ό,τι σχετίζεται με τα ήθη και θυμά μας, με τις παραδόσεις μας. Ναι, γιατί αυτό έχει να κάνει και σε συνέχεια αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Δεν αρκεί μόνο χορός. Πρέπει να τους δώσει και άλλα πράγματα. Δηλαδή, ένας σύλλογος πρέπει να φροντίσει να εξηγήσει, να μάθει στα παιδιά του την παράδοση, την ιστορία της Κρήτης και όχι μόνο. Την ιστορία του κάθε χορού, την ιστορία του κάθε οργάνου. Τους ανθρώπους που χρόνια τώρα εκπροσωπούν επάξια την Κρήτη. Καλλιτέχνες, μουσικούς, συγγραφείς,
πολιτικούς ακόμη αν θέλεις, να μάθουν γιατί εμείς μπορούμε να στηριχτούμε σε αυτά τα πράγματα και γιατί εκείνοι πρέπει να στηριχτούν από τη δικιά τους μεριά σε αυτά τα πράγματα. Έτσι. Πάμε για χορό και συνεχίζουμε. Πολύ όμορφες στιγμές, συγκινητικές στιγμές. Η βράβευση στο Βαγγέλη Σαββάκη, όπως είπαμε στο ξεκίνημα της εκπομπής μας, ενός ανθρώπου που για 25 χρόνια πρόεδρος. Ναι, σχεδόν 25 χρόνια. Και ιδρυτικό μέλος του Συλλόγου. Και ιδρυτικό μέλος. Είναι ένα κεφάλαιο για τον Άγιο Δημήτριος. Όπως και είπα, είναι ένα σύμβολο. Έτσι, ένα σύμβολο. Η βράβευση αυτά. Και μου άρεσε, μια και γυρίζω όλη την Αττική, Στέλιο μου, ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πάρα πολύ σεβαστός και είναι σεβαστός από όλους τους Κρήτες του Λεκανοπεδίου. Αυτό λέει πολλά. Ναι, γιατί πάνω απ' όλα ήταν άνθρωπος. Ήταν άντρας και άνθρωπος. Είναι. Εννοώ, συγγνώμη. Σαν πρόεδρος. Βέβαια, σαν πρόεδρος εννοώ. Νομίζω ότι το είπα και στο τέλος, ότι πρέπει πρώτα απ' όλα να είναι υγιής για να μας δώσει την ελπίδα και να βοηθήσει να συνεχίσουμε το έργο του. Πάμε λοιπόν, Στέλιο μου, τον επόμενο χορό εμείς να τον χαρίσουμε σε τούτο τον άρχοντα, θα έλεγε κανένας, του Λεκανοπεδίου. Και αμέσως μετά να ακούσουμε μια συνεντευξούλα που είχαμε μαζί του. Τι λες?
Και λέτε φίλοι μας να μεταφερθούμε σε ένα από τα ωραιότερα κρητικά χωριά, το Σπήλι. Και θα μεταφερθούμε μέσα από ένα αξιόλογο συμπατριώτη μας. Έναν άνθρωπο που εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει δώσει τον εαυτό του για την Κρήτη, έχει δώσει το είναι του για την ψυχή της Κρήτης. Και δεν είναι άλλος από τον πρώην πρόεδρο του Συλλόγου Κριτών Αγίου Δημητρίου, τον Βαγγέλη το Σαββάκη, που εδώ στην Αθήνα θα τον ξέρετε. Περισσότεροι θα τον έχετε δει. Θα τον έχετε δει έτσι σεμνά και ταπεινά να δουλεύει αθόρυβα και να ανεβάζει την Κρήτη του Αγίου Δημητρίου πολύ ψηλά. Γεια σου φίλε πρόεδρε, πόσο χαίρομαι, πόσο νιώθω ότι αγκαλιάζω όλη την Κρήτη όταν σε έχω δίπλα μου. Γεια σου Ζωή, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Και τότε σε βλέπω είναι σαν να βλέπω εκείνα τα πλατάνια του χωριού σου, σαν να βλέπω εκείνα τα γάργαρα νερά να τρέχουν από τα λιοντάρια. Από το Σπήλι ο φίλος μας ο πρόεδρος. Μίλησέ μας 2 κουβέντες για το χωριό σου. Το χωριό μου το ξέρετε, τι να περιγράψω, είναι από τα ωραιότερα χωριά της Κρήτης. Τι να πω, έχει... Το επισκέπτεσαι συχνά? Κάθε χρόνο πηγαίνω, αλίμονο, πάμε κάθε χρόνο. Αλλά... Αν δεν πας δυνάμεις δεν παίρνεις. Δεν παίρνω, όχι, είναι γεγονός. Πες μου κάτι, πες μου 2 λόγια, σκιαγράφησέ μου αυτά τα 25 χρόνια που δούλεψε σκληρά για το Σύλλογο. Φίλε πρόεδρε. Στα 25 χρόνια πράγματι δούλεψα σκληρά και αποκλειστικά για το Σύλλογο. Είχα πολλές ώρες και διέθεσα πολλές ώρες. Και πιστεύω ότι αν έχω κάποια επιτυχία σε αυτή την περίπτωση είναι ότι δούλευα σωστά. Δούλευα πολύ. Και να παίρνουν δύναμη από τη δύναμή σου και άβρα από την άβρα σου να συνεχίζουν. Ήσουν ένα ζωντανό παράδειγμα προς μίμηση, υπήρξες ένας θρύλος για μένα. Αυτό έχει δίκιο, γιατί πράγματι εγώ όλους τους συλλόγους ήθελα να τους βοηθάω όσο μπορούσα και συμμετείχα σε όλες τις εκδηλώσεις κλπ. Καλοδεχούμενος ο τίτλος. Να είσαι καλά, να τον χαίρεσαι πολλά χρόνια ακόμα. Πάμε να ακούσουμε το γιο σου. Καλώς όρισες, Ηλία. Καλώς σας βρήκαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Εγώ ευχαριστώ εσάς που μας καλέσατε να σας γνωρίσουμε λίγο περισσότερο. Ελπίζω να περάσουμε όλοι μια πολύ όμορφη βραδιά. Την έχουμε ανάγκη όλοι μας. Καταλαβαίνετε ότι στις σύγχρονες εποχές που ζούμε, οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο κόσμος είναι πάρα πολύ μεγάλες. Άρα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, χρησιμοποιώντας λίγο τις αξίες του τόπου μας, της Κρήτης μας, πραγματικά ο κόσμος να αρχίσει να διασκεδάσει και να αισθανθεί κάτι διαφορετικό μέσα στη σημερινή βραδιά. Τι δουλειά κάνεις, Ηλία? Εγώ αυτή τη στιγμή έχω αναλάβει τα καθήκοντα του Γενικού Γραμματέα στο Δήμο Αγίου Δημητρίου. Η ιδιότητά μου είναι χημικός μηχανικός, έχω σπουδάσει. Φαίνεσαι, γιατί μιλάς πάρα πολύ όμορφα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορώ να πω ότι όποτε σας συναντάω, αισθάνομαι ότι είναι ένας άνθρωπος που προωθεί τόσο πολύ την εικόνα του κρητικού στοιχείου στην Αθήνα και είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενος που ο πρόεδρος κανόνισε και είστε κι εσείς εδώ σήμερα να γιορτάσουμε όλοι μαζί. Άρα, Ηλία μου, με συγκινείς, αλήθεια. Πολύ όμορφες όμως, Στέλιο μου, και οι στιγμές που βραβεύσατε τα παιδιά σας. Τα παιδιά που πέρασαν στα πανεπιστήμια, στα ιδρύματα, στα ανώτατα και ανώτερα.
Και αυτό είναι πολύ συγκινητικό, ιδιαίτερα για σένα, σαν εκπαιδευτικός. Και όχι μόνο, μην ξεχνάς ότι το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, το νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, απαρτίζεται κατά κύριο λόγο από νέους ανθρώπους. Έχουμε 3 παιδιά, 26, 25 και 26 χρονών, μορφωμένα παιδιά. Δεν νομίζω να υπάρχουν πολλοί σύλλογοι που να έχουν στο Διοικητικό του Συμβούλιο τόσο νέα παιδιά. Και αυτό για μένα είναι η μεγαλύτερη επιτυχία. Το ότι έχουμε ανθρώπους που μέσα από τη δράση θα μάθουν και θα έρθει η ώρα που θα πάρουν και αυτοί στα χέρια τους την πορεία και το μέλλον αυτού του συλλόγου. Πάμε να δούμε και αυτές τις στιγμές των παιδιών που βραβεύσατε. Η Καρπουζάκη Βασιλική του Ιωάννη για την εισαγωγή της στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών στο τμήμα Οικονομικών Επιστημών. Βραβεύουμε απόψε επίσης τον Ζαχαράκο Νικόλα του Αλεξάνδρου για την εισαγωγή του στο Πανεπιστήμιο Πατρών στο τμήμα Πολιτικών Μηχανικών. Βραβεύουμε επίσης τον Καλογεράκη Παντελή για την εισαγωγή του στα ΑΤΕΙ Χαλκίδας τμήμα Ηλεκτρολόγων Μηχανικών. Τον Βασίλειο για την εισαγωγή του στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών στην Οικονομική Σχολή. Θέλω να βραβεύσει ο κύριος Μαμαλάκης, συγχωρείτε, τον Κουμιανάκη τον Δημήτριο για την εισαγωγή του στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Εγώ δεν χρειάζεται να ευχηθώ, εμείς το έχουμε ακούσει πολλές φορές στη διάρκεια της βραδιάς. Να σε ευχηθεί ο κύριος Κολοβούνης. Εύχομαι από την καρδιά μου μέσα σε όλους σας καλή χρονιά, υγεία και δύναμη να τρέξουμε όλοι μαζί. Μας αξίζει καλύτερο μέλλον όλων μας. Και μπράβο στα παιδιά. Θα βραβεύσουμε τώρα την Παξιματάκη Γεωργία του Στυλιανού για την εισαγωγή της σταθερής χάρτης στο τμήμα πληροφορικής. Στο ΤΕΙ Αθήνας, τμήμα εργοθεραπείας. Χρήστο του Θεοδοσίου για την εισαγωγή του στα ΤΕΙ Αθήνας στο τμήμα τουριστικών επιχειρήσεων. Ο Χακίνος Ελευθέριος βραβεύεται σήμερα για την εισαγωγή του στη Γυμναστική Ακαδημία Αθηνών. Και η Κρήτη, φίλοι μας, δεν έχει μόνο την ξεχωριστή ομορφιά που ξέρετε όλοι.
Δεν έχει μόνο φιλότιμους, φιλόξενους, λεβέντες, μερακλείδες κριτικούς. Έχει και ωραίες γυναίκες και όμορφες κριτικοπούλες. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που αυτή τη στιγμή μιλάω με τη Γενική Γραμματέα του Συλλόγου Κριτών Αγίου Δημητρίου. Είναι η Γογό η Μακρινά. Η Γογό μου, από πού είσαι? Η καταγωγή μου είναι από τα Χανιά, όχι μέσα από τα Χανιά. Ο μπαμπάς μου είναι από το Ορθούνι και η μαμά μου από τα Καράνου. Είναι πριν τον Ομαλό. Λένε ότι τα Χανιά βγάζουν ωραίες γυναίκες. Εσύ το αποδεικνύεις. Η πόλη των Γιασεμιών λοιπόν, τι άλλο θα βγάλει? Γιασεμιά θα βγάλει. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά, Γογό μου. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα σαν Γενική Γραμματέας? Για τη σημερινή βραδιά νομίζω ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Ανταποκρίθηκε ο κόσμος πραγματικά ανέλπιστα καλά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ βέβαια για αυτό. Μάλλον το κέντρο θα σταθεί μικρό να σας χωρέσει. Νομίζω ναι και αυτό είναι μεγάλη μας χαρά, γιατί την εποχή που περνάμε... Την επόμενη μάζοξη θα πρέπει να βρείτε ένα στάδιο. Έτσι νομίζω κι εγώ λοιπόν. Έτσι νομίζω. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε όλους. Συνεχίζουμε λοιπόν να σας παρουσιάζουμε τα παιδιά που απαρτίζουν το νέο ΔΣ του Συλλόγου Κριτών Αγίου Δημητρίου. Καθώς φίλες και φίλοι, για όσοι ήρθατε τώρα στη συντροφιά μας, βρισκόμαστε με το κριτικό στοιχείο σήμερα του Αγίου Δημητρίου. Μιλάμε με μια ακόμα ωραία κοπελιά. Βρε που τις βρήκε ο Στέλιος αυτές τις όμορφες γυναίκες και γέμισε το ΔΣ. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Από πού είσαι, κούκλα μου, πώς σε λένε καταρχήν? Μαρία Κοκοτσάκη λέγομαι. Από πού είσαι? Το Ρέθυμνο. Ρεθυμιώτισσα. Και οι Ρεθυμιώτες βγάζουν ωραίες κοπέλες. Όλη η Κρήτη από τη μια άκρη μέχρι την άλλη. Υπάρχει ομορφιά και στο ανθρώπινο δυναμικό, έτσι. Πώς είπαμε πάλι, πες μου το όνομά σου? Κοκοτσάκη Μαρία. Μαρία μου, συμφωνείς με αυτά που λέω? Ναι, συμφωνώ. Όλη η Κρήτη είναι πολύ όμορφη. Έτσι. Ναι. Και είσαι στο Συμβούλιο? Είμαι μέλος του Συμβουλίου, υπεύθυνη των χορευτικών και των φορεσιών του Συλλόγου. Ασχολείσαι με τα παιδιά δηλαδή, των χορευτικών? Ναι. Μια ευχάριστη ενασχόληση για σένα? Είναι πολύ ωραίο να ασχολείσαι με τα παιδιά και πόσο μάλλον με πολιτισμό όταν πρόκειται με την Κρήτη. Είναι πολύ όμορφο. Και μιλάμε ακόμα με ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, ένα χορευτή, ο οποίος δεν είναι μόνο χορευτής, κρατάει και ένα δυνατό πόστο στο ΔΣ. Το όνομά σου θυμίσέ μας? Πασοτάκης Γιώργος λέγομαι. Γιώργο, από πού είσαι? Είμαι από το Ρέθυμνο. Ποιο μέρος? Από την Ήθαυρη, είναι... Αμαριώτης. Αμάρι, ναι. Αμαριώτης. Ναι. Πηγαίνεις, κατεβαίνεις? Τα καλοκαίρια. Καλοκαίρια είσαι? Καλοκαίρια, ναι, γιατί είμαι μόνιμα αυτή. Και περνάς καταπληκτικά? Ναι. Είναι συγγενής εκεί, μ' αρέσει η Κρήτη, την αγαπάω. Οπότε την νοσταλγία σου τη σβήνεις μέσα από την επαφή σου με το Σύλλογο, έτσι είναι? Ναι, βεβαίως. Είμαι πολλά χρόνια. Από μικρό παιδί, από 7-8 Μέσα στο Σύλλογο? Μέσα, από εκεί, από τα χορευτικά. Οπότε έμαθες και χορό. Ναι. Και είσαι και σήμερα ένας από τους καλούς χορευτές του Συλλόγου, Αυτό δεν μπορώ να το κρίνω εγώ, οι άλλοι θα το πούνε. Θα το κρίνει ο κόσμος που σε βλέπει. Ναι, Προσκεκλημένος της μεγάλης μάζοξης των Κριτών του Αγίου Δημητρίου, φίλοι μας στην Αθήνα και στην Κρήτη, ο κύριος Χάρης Πασβαντίδης. Είναι γνωστός αστέος αντινομάρχης Αθηνών, σήμερα περιφερειακός σύμβουλος. Βρίσκεται λοιπόν κοντά με τους Κρήτες του Αγίου Δημητρίου και όχι μόνο με τους Κρήτες του Αγίου Δημητρίου. Εμείς τον συναντάμε συχνά με πάρα πολλούς Κρήτες ανά την Αττική. Και θα τον ρωτήσουμε το πρώτο, τι είναι αυτό που τον δένει με τους Κρήτες. Είστε πόντιος καταρχήν, κύριε Χάρη, να πούμε έτσι? Ως πρόσωπα της δημόσιας ζωής έχουμε μία υποχρέωση να πηγαίνουμε σε εκδηλώσεις των συλλόγων μας. Αλλά όταν πηγαίνω στις εκδηλώσεις των Κριτών, πιστέψτε με, δεν το κάνω από υποχρέωση, το κάνω γιατί η ψυχή μου με οθεί προς αυτή την παρουσία μου προς συλλόγους των Κριτών, διότι προφανώς η ποντιακή μου καταγωγή και το γεγονός ότι υπάρχουν ιστορικοί δεσμοί μεταξύ των Κριτών και των Ποντίων, γι' αυτό αισθάνομαι αυτή την όθηση την ιδιαίτερη προς τα κριτικά σωματεία. Πολύ όμορφο αυτό. Θέλω να σας πω κάτι που μου έχει μείνει. Όταν ήμουν φοιτητής, χόρευα στη Δώρα Στράτου
εκεί αυτό το φοβερό θέατρο, στο οποίο κάθε βράδυ ήταν 3.000 τουρίστες. Εκεί εγώ χόρευα ποντιακά και οι Κρήτες χόρευαν κρητικά. Καμιά φορά κάναμε το εξής. Έπαιζε η λύρα ποντιακό κότσαρι και χορεύαμε εμείς οι πόντιοι κότσαρι και οι Κρήτες καστρινό. Ήταν ακριβώς πάνω στα ίδια βήματα. Και μιας και βρεθήκαμε στον κρητικό κονάκι, φίλοι μας, να σας παραδώσουμε τον ιδιοκτήτη του. Να τον ακούσουμε, να φουκραστούμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα κρητικά μαγαζιά του Λεκανοπεδίου αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Είναι ο Δημήτρης ο Σταυρακάκης, από ένα επίσης λεβεντοχώρι της Κρήτης, τα Νόγια, με εκείνη την πλούσια και μεγάλη ιστορία. Γεια σου, φίλε Δημήτρη. Εγώ καλησπέρα. Μετά από πολύ καιρό χαίρομαι που ξαναμιλώ μαζί σου. Να είστε καλά, κι εγώ. Πώς είναι τα πράγματα αυτούς τους καιρούς, Δημήτρη μου, για εσάς τα κρητικά μαγαζιά? Ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε? Η κρίση σας έχει επηρεάσει? Επηρεάσει, όλο τον κόσμο έχει επηρεάσει η κρίση. Το θέμα είναι ότι η κριτική γενικά έχουμε αυτό το αίσθηκτο της επανάστασης και του γλεντιού, ρε παιδί μου. Δεν το βάζουμε κάτω που λέμε, αλλά τα προβλήματα είναι για όλο τον κόσμο, έτσι. Η κρίση είναι μεγάλη και εύχομαι να μην συνεχιστεί. Γιατί αν συνεχιστεί, εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος θα σηκωθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα, το πώς περνάμε εδώ πέρα όλα τα χρόνια, όπως το ξέρεις και εσύ, αυτά θα τα δείξει η κάμερα. Δεν χρειάζεται να δει τι φαγητά ωραία έχουμε και φτηνά. Καλά, η πλούσια η φιλοξενία, παραδοσιακές αυθεντικές στιγμές, νύχτες ατέλειωτες ξεχωριστές. Και γλέντια, όπως τα θυμάσαι. Και γλέντια ανογιανά. Και σήμερα θα περάσουμε ωραία. Συγχαρητήρια στο σύλλογο του Μπραχαμίου που είναι πολύ δυνατός πάντα και ενεργός, γιατί εμείς ξεκινήσαμε. Είναι από τα δυνατά κριτικά σωματεία ο Σύλλογος Κρητών Αγίου Δημητρίου. Ναι. Και εγώ έχω βέβαια και φιλικές σχέσεις, γιατί από εκεί ξεκινήσαμε τα χορευτικά τότε και έχω μια ιδιαίτερη συμπάθεια. Θα περάσουμε τέλεια, θα τα δείξει κάμερα. Να μην κουράζουμε τον κόσμο, απλώς να του δείξουμε γλέντι.
κύριο δίπλα μας τον ξέρετε, δεν χρειάζεται συστάσεις, τον έχετε δει πάρα πολλές φορές και να μιλάει και να απαγγέλει και να αφηγείται και να παρουσιάζει εκδηλώσεις και να χορεύει. Εμείς τα καμαρώνουμε όλα επάνω του, μα πιο πολύ καμαρώνουμε τα όμορφα μάτια του, με τα οποία σκλαβώνει τους πάντες, αλλά και με εκείνο τον περίφημο χορό του. Είναι ο Γιώργος ο Φραγκάκης, φίλοι μας. Είναι χοροδιδάσκαλος στο Σύλλογο Κρητών Αγίου Δημητρίου και όχι μόνο σε αυτό το σύλλογο, σε πάρα πολλούς άλλους συλλόγους. Γεια σου, φίλε Γιώργο. Γεια σου, φίλε. Ρε Γιώργο, γιατί σε αγαπώ τόσο πολύ. Οι καλοί άνθρωποι μεταφέρουν την αγάπη τους σε όλους τους ανθρώπους. Εμείς αγαπάμε εξίσου, εσύ μας βοηθάς, μας στηρίζεις να εμφανίζουμε και εμείς τη δική μας τη δουλειά των παιδιών μας, τη δουλειά των συλλόγων και το κάνεις τόσα χρόνια με όλους την αγάπη. Με αυτό το χαμόγελο που μετράει πάρα πολύ σε όλο τον κριτικό κόσμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργο μου. Πόσα παιδιά έχεις στον Άγιο Δημήτριο? Είσαι πολλά χρόνια καταρχήν δάσκαλος. Ναι, είναι περίπου 20 χρόνια. Αυτή τη στιγμή έχουμε στα δύο μεγάλα χορευτικά γύρω στα 60 άτομα. Έχουμε στα μικρά χορευτικά γύρω στα 40 μικρά. Και έχουμε και γύρω στους 38 ενήλικες στο κριτικό κομμάτι και 28 στο παραδοσιακό. Γιατί από φέτος ο Σύλλογος έβαλε και 2 ώρες παραδοσιακό με σκοπό να γνωρίσουμε και τις υπόλοιπες περιοχές της πατρίδας μας, τα οποία φυσικά κάνουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, βεβαίως, διότι εκεί φαίνεται η συνοχή της πατρίδας μας. Γιώργο μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσύ έχεις προσφέρει πάρα πολλά στην κριτική επαρχία όλα αυτά τα χρόνια και εσύ έχεις αυτό το μόνιμο χαμόγελο στα χείλη σου και να σου ευχηθούμε πάντα να είσαι γερός, να μεταλαμπαδεύεις την αγάπη και τη λατρεία που έχεις για την Κρήτη και τις παραδόσεις της στα παιδιά μας. Να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε, Φωφό, για όλα αυτά που κάνεις όλα αυτά τα χρόνια. Να είσαι και εσύ γερή και η ομάδα σου πάντα για να μπορείς να μας το μεταφέρεις. Πάμε να χαρούμε τον Γιώργο σε αυτό το υπέροχο σάλτο μορτάλε του Μαλεβιζιώτη, που δεν νομίζω ότι το καταφέρνουν πολλοί. Ίσως κάποιοι να έχουν τις δικές τους αντιδράσεις. Εγώ θα ήθελα ένα σχόλιο σου πάνω σε αυτό, Γιώργο. Η ιστορία της Κρήτης διδάσκει το πέταγμα της ψυχής. Το πέταγμα της ψυχής είναι η προσπάθεια του σώματος να γυρίσει. Ας δούμε τις τοιχογραφίες, ας διαβάσουμε λίγο την ιστορία μας και ας τη δούμε λίγο γενικά, χωρίς να τη διαχωρίζουμε σε Ανατολή και Δύση. Η Κρήτη είναι μία, η Ελλάδα είναι μία και όταν η Ελλάδα και ειδικά η Κρήτη μετέφερε πολιτισμό παντού, κάποιοι άλλοι που αυτή τη στιγμή προσπαθούν να μας πιέσουν δεν ξέρανε καν τι σημαίνει πολιτισμός. Σε ευχαριστώ άλλη μια φορά για την υπέροχη συνεργασία που έχουμε εκεί στη μεγάλη κριτική δύναμη του Ηλίου που παρουσιάζουμε τις εκδηλώσεις σας. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε για όλα. Και εδώ φίλοι μας, σιγά σιγά η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Εμείς να χαιρετήσουμε τον φίλο πρόεδρο, τον Στέλιο Μαμαλάκη, να το ευχηθούμε να είναι σίδεροκέφαλος μαζί με όλη την παρέα στο Διοικητικό Συμβούλιο που ακούσατε λίγο πριν τα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου. Να τους ευχηθούμε να έχουν πολύ δύναμη, πολύ κουράγιο, να συνεχίσουν στα βήματα των παλιών, στα βήματα του Βαγγέλη Σαββάκη, στα βήματα εκείνων που λατρεύουν την κριτική παράδοση. Φίλε Στέλιο, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ γιατί μας καλέσατε σήμερα απόψε εδώ στο χορό σας να σας γνωρίσουμε περισσότερο. Εμείς ευχαριστούμε. Θα ξανανταμώσουμε σύντομα. Πιστεύω να περάσετε καλά. Πάρα πολύ όμορφα, εξαιρετικοί. Είσαστε άρχοντες. Τα παιδιά μας, να χαρείτε την παρέα μας και σύντομα πιστεύω θα μας ξαναβρούμε στο δρόμο μας. Εμείς σύντομα με τον φίλο Στέλιο θα γυρίσουμε και άλλες εκπομπές και την παρέα του και τη συντροφιά του και τα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου που έχουν τόση όρεξη, τόσο μεράκι, ανέλαβαν με πάρα πολύ αγάπη αυτό το σύλλογο, αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Να τους δώσουμε λοιπόν πολλές ευχές, να συνεχίσουν με αυτό το κουράγιο και με αυτή την αγάπη να κρατούν τα ενία του λόγου και να τον ανεβάζουν
στις πιο ψηλές κορφές του πολιτιστικού κινήματος. Φίλοι μας αγαπημένοι στην Αθήνα και στην Κρήτη, μέσα από το Άττικα αλλά και μέσα από το Κίδο, να είστε όλοι καλά μέχρι την άλλη εβδομάδα. Μην ξεχνάτε την ώρα που μας κρατείτε και σας κρατούμε συντροφιά κάθε Τετάρτη 7 στο Άττικα TV στην Αθήνα και κάθε 6.30 7 παρά μετά το δελτίο ειδήσεων στο Κίδον αλλά και στο διαδίκτυο σε όλο τον κόσμο μέσα από το www.kidon.gr. Φίλοι μας αγαπημένοι, μέχρι την άλλη εβδομάδα να είστε καλά. Γεια σας. Ahora